Η μεγαλύτερη τράπεζα της Σιγκαπούρης ανακοίνωσε ότι σχεδιάζει να περικόψει 4.000 θέσεις εργασίας μέσα στα επόμενα 3 χρόνια, καθώς η τεχνητή νοημοσύνη αναλαμβάνει ολοένα και περισσότερες εργασίες που μέχρι σήμερα εκτελούνταν από ανθρώπινο δυναμικό. Ανακοίνωσε ωστόσο ότι οι περικοπές δεν προβλέπεται να επηρεάσουν το μόνιμο προσωπικό. Ο Διευθύνων Σύμβουλος της Τράπεζας, Πίους Γκούπτα, ανακοίνωσε ότι σχεδιάζει τη δημιουργία περίπου 1.000 νέων θέσεων εργασίας στον τομέα της τεχνητής νοημοσύνης, ενισχύοντας έτσι την ανάπτυξη και την καινοτομία στον κλάδο. Αυτό καθιστά την DBS μία από τις πρώτες μεγάλες τράπεζες που αποκαλύπτουν λεπτομερώς τον αντίκτυπο της τεχνητής νοημοσύνης στις δραστηριότητές τους. Η DBS απασχολεί αυτή τη στιγμή περίπου 9.000 προσωρινούς και συμβασιούχους εργαζόμενους. Επίσης, η τράπεζα απασχολεί συνολικά περίπου 41.000 άτομα. Την περασμένη χρονιά, ο Γκούπτα ανέφερε πως η DBS ασχολείται με την ανάπτυξη τεχνητής νοημοσύνης για πάνω από 10 χρόνια. Δήλωσε ότι αναπτύσσει πάνω από 800 μοντέλα τεχνητής νοημοσύνης σε 350 περιπτώσεις χρήσης και αναμένει ότι ο οικονομικός αντίκτυπός τους θα ξεπεράσει το $1 δισεκατομμύριο μέχρι το 2025. Εναλλακτικά, θα αποχωρήσει από τη θέση του στη DBS στα τέλη Μαρτίου, με τον σημερινό αναπληρωτή του, Tan Sushan, να αναλαμβάνει τη διαδοχή. Η ραγδαία ανάπτυξη της τεχνητής νοημοσύνης έχει φέρει στο προσκήνιο τόσο τα ωφέλη της, όσο και τους κινδύνους που τη συνοδεύουν. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο εκτιμά ότι το AI θα επηρεάσει σχεδόν το 40% των θέσεων εργασίας σε παγκόσμιο επίπεδο. Η Γενική Διευθύντρια του ΔΝΤ, Κρυσταλίνα Γεωργιέβα, επισήμανε πως σε πολλές περιπτώσεις η τεχνητή νοημοσύνη ενδέχεται να εντείνει τις υπάρχουσες κοινωνικές ανισότητες.